παιδιά, σήμερα ερχόμαστε στο καλύτερο σημείο αναφοράς της πόλης που έχει τα καλύτερα φαγητά και για να σας βοηθήσω να βρείτε ποιο είναι αυτό θα σας δείξω την περιοχή τριγύρω. Μπορείτε να δείτε εδώ πέρα τη θέα, είμαστε στην Καλαμαριά, άλλο ένα στοιχείο, έχει και το λιμάνι εκεί πέρα. Στη συνέχεια του βίντεο θα δείτε που πήγαμε και ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο. Είμαστε στη Μαύρη Σαραγωνιά, είναι το καλύτερο εστιατόριο στη Θεσσαλονίκη, έχει πολύ ωραίο πληθυσμό και μην ξεχάσετε, αν θέλετε, να μου κάνετε subscribe στο κανάλι μου και like σε αυτό το βίντεο. Ωστόσο, καλή συνέχεια.